Ξεκινώντας με την Python, βασικά. Η εμβάθυνση στη σφαίρα του προγραμματισμού μπορεί να φαίνεται τρομακτική στην αρχή, ειδικά όταν επιλέγετε να ξεκινήσετε με μια γλώσσα τόσο ευέλικτη και ευρέως χρησιμοποιούμενη όπως η Python. Ωστόσο, παρά τις εξελιγμένες δυνατότητές της, η σύνταξη της Python είναι εκπληκτικά προσβάσιμη, καθιστώντας την ιδανική αφετηρία για νεοφυείς στον κόσμο του προγραμματισμού. Η Python διακρίνεται όχι μόνο για την απλότητά της, αλλά και για την εφαρμογή της σε διάφορους τομείς που κυμαίνονται από την ανάπτυξη ιστού έως την ανάλυση δεδομένων, ακόμη και την τεχνητή νοημοσύνη. Αυτή η καθολικότητα ενισχύεται από ένα τεράστιο αποθετήριο βιβλιοθηκών, πλαισίων και ενωτήτων που διευκολύνουν την προέκταση των βασικών λειτουργιών του σε πιο σύνθετες εφαρμογές. Για να ξεκινήσετε το ταξίδι σας στην Python, είναι απαραίτητο να κατανοήσετε τα θεμελιώδη στοιχεία, μεταβλητές, τύπους δεδομένων, δομές ελέγχου και συναρτήσεις. Οι μεταβλητές είναι το θεμέλιο του προγραμματισμού Python, που χρησιμεύουν ως σύμβολα θέσεις για πληροφορίες που μπορούν να χειριστούν. Η κατανόηση διαφορετικών τύπων δεδομένων, όπως array, συμβολοσειρές και λίστες, είναι ζωτικής σημασίας για την αποτελεσματική επεξεργασία και οργάνωση των πληροφοριών. Οι δομές ελέγχου, που περιλαμβάνουν εντολές σε αν, βρόχους και κλήσεις συναρτήσεων, αποτελούν τη ραχοκοκαλιά της λογικής ροής μέσα σε ένα πρόγραμμα. Επιτρέπουν την εκτέλεση τμήματων κώδικα υπό όρους ή επαναλαμβανόμενα, εμποτίζοντας έτσι τα προγράμματα με δυναμικές δυνατότητες. Η γνώση αυτών των ενιών επιτρέπει τη δημιουργία περίπλοκων αλγορίθμων που επιλύουν προβλήματα του πραγματικού κόσμου. Κατάδυση βαθύτερα, οι συναρτήσεις είναι ζωτική σημασία στην Python για την ενθυλάκωση μπλοκ κώδικα που εκτελούν συγκεκριμένες εργασίες. Η επαναχρησιμοποίηση και η σπονδυλωτότητά τους κάνουν τον κώδικα πιο οργανωμένο και διατηρήσιμο. Καθώς η επάρκεια αυξάνεται, η μόχλευση αυτών των αφαιρέσεων γίνεται δεύτερη φύση, επιτρέποντας πιο εξελιγμένες εξελίξεις. Η έναρξη αυτού του ταξιδιού ανακάλυψης με την Python όχι μόνο σας εξοπλίζει με ένα ισχυρό εργαλείο για τεχνολογική δημιουργία, αλλά βελτιώνει επίσης τις δεξιότητές σας στην επίλυση προβλημάτων. Το ταξίδι είναι ικανοποιητικό, γεμάτο με αδιάκοπες ευκαιρίες μάθησης και δυνατότητες για καινοτομία.